Δεν είναι. Ωραία, γεια σας. Γεια σας. Κάνε μια εξομολόγηση τώρα, θα το βγάλω ρε, στο YouTube. Βίντεο είναι η φωτογραφία. Μα είναι βίντεο βγάζω. Βίντεο. Βίντεο. Ωραία. Je m'appelle Georges. Θέλω μια γατίνα, μια Catwoman να με φτιάξει. Δηλαδή, τι θα σε φτιάξει. Να με φτιάξει, παιδί μου, να με κάνει άνθρωπο. Α, να σε κάνει άντρα. Ωραία. Λάθος. Βγάλε με. Θέλω κόμμενα τώρα. Τώρα θέλω γυναίκα. Τώρα. Η γυναίκα θέλω τώρα τι θέλω. Πες και το τηλέφωνο σου να σε πάρει πια είναι. Δεν το θυμάμαι. Δεν το θυμάμαι. Περίμενε. Κάνε το βίντεο. Θα σε πάρω εγώ. Περίμενε. Γόγος. Περίμενε. Σε πάρει και καλά. Να σε δούνε να πούμε υποψήφιες νύφες. 698-01-73-177. Ξαναπες το άλλη μια φορά, καθαρά. 698-01-73-177. Όποια πιστή προσέχει. Τι θέλεις, πες το Μια πάλι. γυναίκα να μιλάω, να αξιέμαι και τον μπέμπι το μάλακα να γαμιέται. Λοιπόν, οκ. Θα σε βάλω στο YouTube. Στο YouTube. YouTube. Ποιο YouTube τελειώσαμε. Όχι YouTube. Δεκάκα μου. Θα σε κάνω. Κοίτα να δεις. Θα σε παίρνω τηλέφωνο. Πες όμως τι θέλεις, τι ψάχνεις, γιατί δεν έχουμε καταλάβει. Να είναι εδώ. Να έχει καρδιά. Να είναι καθαρή καρδιά. Εδώ. Καθαρή καρδιά. Μόνο καρδιά δηλαδή θέλεις. Τι θέλω ρε φίλε. Μόνο καρδιά. Δεν τους οργάνωναμε. Όχι, μόνο καρδιά. Έχει το κάστρο μαλάκα. Μόνο καρδιά, μόνο καρδιά ρε φίλε. Καρδιά. Οκ. Θα της το πω. Θα το ακούσουν μάλλον. Τίποτα άλλο. Τίποτα. Τα φυλάκια σου, να έχουμε κουπάνα. Μπέκες μου. Πώς τη θέλεις, δεν μας είπες όμως. Δεν μας είπες πώς τη θέλεις. Είπα όμως τι θέλεις, να έχει καλή καρδιά. Μόνο καρδιά, δηλαδή, όπως και να είναι. Όπως και, δεν ενδιαφέρει η εμφάνιση. Καρδιά θέλω. Καρδιά. Οκ, εντάξει. Δώσε και ένα φυλάκι έτσι στην κάμερα εδώ. Ωραία, τελείωσε. Να το πω σε Θέλω να δω, δηλαδή αν πεις στο ίντερνετ να πούμε θα πάρει καμία τηλέφωνο. Θα πάρει για να δούμε. Κάποια θα πάρει, στάντα. Να βάζετε καριόλες, μην πάρετε καριόλες. Όχι, μπράβο, πες ότι δεν θες καριόλες. Πες ότι δεν θέλω καριόλες. Όχι. Καρδιά, να πούμε. Όχι. Μόνο φαλγκαϊότι. Α, οκ, έγινε. Λοιπόν, γεια σας. Καλή.